Μέσα στις κορμαδιές, στους μιναρέδες, στον καυτό ήλιο και την άμμο, τα γυναικεία πέλματα με το βραχιόλι στον λεπτόσφυρο αστράγαλο βιάζονται. Καίγει αβάσταχτα ο ήλιος, μα κανείς εδώ δεν το λογαριάζει. Το μεσημέρι καίει πιο πολύ και όλων τα βήματα το μεσημέρι τραβάνε για το λιμάνι, γιατί εκεί είναι πάντα πιο δροσερά. Αρσενικά που δεν αντέχουν άλλο τα βάρη της ζωής και γυναικεία κορμιά που τους υποδέχονται φιλόξενα παλεύουν με αργές κινήσεις σε λινά σεντόνια, βρωμισμένα από τον υδρότα της νύχτας. Η Νεντέ σηκώνει κοκκινισμένο το σταρένιο μάγουλο κοντά στο παράθυρο και ο Φαρίκ με μάτι που γυαλίζει ίδια με αγριεμένου σκύλου ανασταίνει τη ζωή, αφήνοντας την όραση να περιπλανηθεί αργά από τα σπλάχνα της καλής του ως πέρα στα καΐκια. «Νεντέ, Νεντέ», ακούγεται στην τούβλινη κάμαρα η λιγωμένη του φωνή. «Φαρίκ, Φαρίκ», έρχεται αργοσάλευτος, σιροπιασμένος αντίλαλος. Κι ύστερα το αποκάρωμα και η ευεργετική σιωπή. Εδώ μέσα παλεύει ξανά και ξανά η ανθρωπότη που κουβαλάει στους ώμους του ο καθένας κύριος Μπι. Εδώ γεννιούνται ο ποιητής και ο διάβολος. Εδώ η κακομοιριά και η μεγαλοψυχία. Εδώ εν τέλει αποδεικνύεται όλη η ματαιότητα του ωραίου ετούτου κόσμου. Η Νεντέ πώς να ζήσει και ο Φαρίκ πώς να μεγαλουργήσει. Οι επιτίδοι θα τους φάξουν αργά ή γρήγορα για να ανέβουν στην επιφάνεια αυτοί που έχουν κληρονομήσει από παλιά τους ωραίους τάφους. Κάποιος Ραμσής, ο δεύτερος, κάποιος του Τανχαμών και οι άλλοι παντοδύναμοι φελοί που κυβερνάνε τον κόσμο από της κτήσεώς του.